Η προσωπικότητά σας αποτελείται, κατά μία έννοια, από πεποιθήσεις, κομμοσκήσεις, συναισθήματα, οστή και νοοτροπία, η σκέψη και το ένα οδηγεί στο άλλο. Ίσως δεν σας δίδαξαν αυτό στην κοινωνία σας, δεν είναι λιγότερο αληθινό. Αυτό σημαίνει ότι όταν έχετε μια πεποίθηση, δημιουργείτε συναισθήματα που σχετίζονται με αυτή την πεποίθηση, έτσι δεν αισθάνεστε απλά έτσι και αυτό είναι όλο. Μπορείτε να το βιώσετε αυτό, αλλά αν αισθάνεστε έτσι, μπορείτε πάντα να πείτε τι πρέπει να πιστεύω για να αισθάνομαι έτσι. Και όταν καταλήξετε σε ποια είναι η πεποίθηση, 9 στις 10 φορές, αν δημιούργησε αρνητική συναισθηματικότητα, ήταν μια μη προτιμόμενη πεποίθηση, που ασυνείδητα αποδεχτήκατε τώρα. Το πρώτο βήμα, πάλι, για να αλλάξετε μια πεποίθηση, είναι πάντα να αναγνωρίσετε την πεποίθηση που είχατε. Επιτρέψτε στον εαυτό σας να δει πώς σας έκανε να αισθάνεστε, πώς σας έκανε να σκέφτεστε και πώς έχετε ενεργήσει σαν να είχατε αυτή την πεποίθηση. Αυτή η αναγνώριση την εξισώνει με όλες τις άλλες πεποιθήσεις. Για να αλλάξετε την πεποίθηση, στη συνέχεια δηλώνετε με πεποίθηση, μετά από ίσως το να έχετε αδειάσει το μυαλό σας, τη νέα πεποίθηση. Με αρκετή, ας πούμε, ένταση. Μέχρι να νιώσεις πραγματικά πώς θα ήταν να έχεις αυτή την πεποίθηση. Όταν το κάνεις αυτό, εδώ είναι που η φαντασία σου γίνεται πολύ χρήσιμη. Διότι τώρα που έχεις δηλώσει τη νέα πεποίθηση, ίσως δυνατά, ως συνειδητή εντολή προς το σύμπαν, επίτρεψε στον εαυτό σου να δει πώς αυτό σου επιτρέπει να νιώθεις. Αυτό το συναίσθημα θα είναι διαφορετικό από το αρνητικό συναίσθημα, θα νιώθει καλά, όπως λες. Όπως θα επιλέγαμε να πούμε, θετικό. Θα σκέφτεσαι τότε διαφορετικές σκέψεις. Και όταν συνδέεις τον φανταστικό εαυτό σου, έχοντας προκαλέσει αυτά τα συναισθήματα, αυτό είναι που το εμποτίζει να αρχίσει να σκέφτεται και να ενεργεί σαν το άτομο με αυτή την πεποίθηση. Αυτό δημιουργεί το σχέδιο. Τώρα ενεργείς σαν το νέο εαυτό σου, έχοντας αναγνωρίσει την παλιά πεποίθηση. Παρεμπιπτόντως, αν ενεργείς σαν το νέο εαυτό σου χωρίς να αναγνωρίσεις τη νέα πεποίθηση, αυτό κρατά την παλιά πεποίθηση στη θέση της. Αυτό είναι άρνηση. Δεν μιλάμε για αυτό. Μιλάμε για την αναγνώριση της παλιάς πεποίθησης, βλέποντας πώς σου επιτρέπει να νιώθεις, να σκέφτεσαι και να ενεργείς. Επικαλούμενος τη νέα πεποίθηση. Βλέποντας πώς αυτό σου επιτρέπει να νιώθεις, να σκέφτεσαι και να ενεργείς και συγκρίνοντάς τα, κατανοώντας ότι είναι απολύτως ίσα. Και αναγνωρίζοντας αυτή την παλιά πεποίθηση, την εξισώνεις με τη νέα πεποίθηση, αρνούμενος την, της δίνεις περισσότερη προσοχή, περισσότερο βάρος και περισσότερη τάση να την επιλέξεις από το συναίσθημα ότι είναι η μόνη επιλογή σας. Έτσι λοιπόν, είναι αρκετά εύκολο να αλλάξεις αυτές τις πεποιθήσεις, μόλις τις κάνεις συνειδητές, διότι τη στιγμή που τις αναγνωρίζεις, δεν είναι πλέον ασυνείδητες. Και πάλι, ίσως επειδή ήταν ασυνείδητες αρχικά, όταν έρχονται στο προσκήνιο του μυαλού σου, θα πεις «Ω ναι, πιστεύω αυτό, δεν το συνειδητοποίησα, αλλά το πιστεύω, νιώθω ότι το πιστεύω. Λοιπόν, αυτό σίγουρα δεν με εξυπηρετεί. Τώρα θα κοιτάξω τις άλλες επιλογές μου». Okay.